Το νηφικό κρεβάτι είναι ένα έθιμο που αγαπάμε. Γι' αυτό αξίζει να γίνει όπως το ονειρευόμαστε. Παλιά στρώναμε το κρεβάτι με ένα βαρύ κουβερλί που κάλυπτε τα πάντα. Σήμερα το στρώσιμο γίνεται πιο ελαφρύ και σύγχρονο. Γιατί δεν θέλεις μόνο να το βλέπεις, αλλά και να το αισθάνεσαι. Επιλέγουμε απαλές παστέλ αποχρώσεις και συνδυάζουμε ανάγλυφο βαμβακερό κουβερλί που αναπνέει. Διακοσμούμε το κάτω μέρος τοποθετώντας κουβέρτα με ιδιαίτερο σχέδιο. Επίσης, τοποθετούμε μαξιλάρια σε διαφορετικά μεγέθη, συνήθως 4 μεγάλα και πολλά διακοσμητικά για ξεχωριστό αποτέλεσμα. Το έθιμο μένει, όμως εξελίσσεται. Κρατάμε την παράδοση που αγαπάμε και τη φέρνουμε πιο κοντά στη σύγχρονη αισθητική. Εναλλακτικά μπορούμε να κινηθούμε σε γήινους τόνους, με λευκό εκρού και μπέζ για ένα διαχρονικό και ζεστό αποτέλεσμα. Δεν φοβόμαστε τις στρώσεις και συνδυάζουμε αποχρώσεις της ίδιας παλέτας. Ενώ αντί για ροδοπέταλα επιλέγουμε ευκάλυπτο που δίνει φρεσκάδα και διακριτικό άρωμα. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο για το στρώσιμο του νηφικού σου κρεβατιού.